Καλησπέρα σας. Σήμερα θα κάνουμε unboxing και review. Καλησπέρα σας. Όλος καιρός. Χριστούγεννα πλησιάζουνε και ο Βασίλης σας φέρνει καινούρια δώρα. Ασχέτως που έχετε γράψει στη δουλειά για να τα πάρετε. Για να δούμε ρε μάγκες, τι θα κάνουμε σήμερα. Θα καταφέρουμε. Ποτέ. Επιτέλους. Επιτέλους. Θα καταφέρουμε. Παραγγείλαμε αυτό. Όπως έχουμε δει σε πολλά βίντεο της Canyon, έχει αυτά τα πλαστικά καπάκια. Το χαρτόκουτο παρακαλώ. Για ασφάλεια. Ανοίγοντας. Engineered in Germany. Και μισθά. Η ρόδα σλαϊντάρει. Τραβάμε την πλαστικούρα. Τραβάμε το κανάλι. Το είναι 27,5 τώρα. Είναι, ναι, 27,5. Ολοκαινούριο Maxis Minion DHR 2 με Race Face Alpha 30. Μεγάλο προφίλ και tubeless. Μόνο που μέσα έχει σαμπρέλα. Πρέστα. Πρέστα. Έλα. Ναι. Ακριβώς. Ωραία. Ακτινολογημένο φαντάζομαι. Αλλιώς θα το πάω στον ακτινολόγο. Επίσης εδώ έχουμε τα documents του κουτί. Το packaging είναι άρρωστο. Αυτό είναι το παλουκόσυλο της Canyon, το reverb τους, το δικό τους ρε παιδί μου, το οποίο θα συνδέσουμε μετά, διότι δεν έχω bike stand, οπότε όλο θα γίνει τύπου πάνω στο κουτί. Λοιπόν, η φάση ποια είναι? Η φάση είναι ότι έχω πάρα πολύ καλό μικρόφωνο. Πολύ καλό μικρόφωνο. Αλλά βαριέμαι τόσο πολύ να καθίσω, να στήσω όφωνο για να πιάνει καλά τη φωνή μου, για να κάνω ένα bike assembly. Να! Αρχή. Πάμε παρακάτω. Δείτε το Dragon Ball Super. Είναι πολύ καλό. Ρε παιδιά, ξέρετε τι λείπει? Αυτό που βλέπω παντού στα βίντεο. Αυτό είναι ένα κουτί με οδηγίες, εργαλεία και ό,τι σκατά. Yeah. Canyon for me. Το μαγευτικό torque wrench τους, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα πλαστικό indicator, καθώς βιδώνεις ρε παιδί μου να σου δείξει μέχρι που πάει. Assemble paste και 2-3 ακόμα μαλακίες που θα δούμε αργότερα. Κάποιος παίρνει τηλέφωνο. Πατέρα, καλησπέρα. Όχι, μόλις ξεκίνησα. Πάντα ξεκινάω σε τέτοια στάση έτσι. Τιμώνεις, καλωδιωμένος, βέβαια. Dropper post, Iridium, μπράβο. Θυμάστε το τελεστέτ Iridium? Ξεχάστε το. Σου λέει πως να κάνεις το dropper post. Εδώ. Και έχει ήδη. Το τραβάς και βγαίνει. Άλλη χαρτούρα. Έτσι. Και ξαπλώνεις. Όλες αυτές οι εταιρείες που λέτε είναι σε φάση go green και ξέρω εγώ, ας πάνε οικολογικά και θα δεις πολύ λίγη πλαστικούρα μέσα. Πολύ χαρτόνι, πολύ χαρτόνι. G5 Riser Bar.
as commercialized, as promised. Θα δούμε. Ποτέ δεν ξέρεις. Εδώ που λέτε, πιάνεται η ανάρτηση με το through axle, through the holes. Τώρα εσύ βλέπεις βίντεο κομμένο. Έχω κόψει. Το φοξάκι, το performance. Καλά, δεν δώσαμε για κασίμα και αρχίδια. Αυτά έχουν πολλά λεφτά. Εμείς δώσαμε τίμια λεφτά για τίμιο προϊόντο. Το Shimano SLX, δηλαδή drivetrain 1x12, φρενάκια, μπρζντί που τα λένε εδώ στην Τσεχία, μπρος πίσω, όλο SLX, ρε, όλο μαλώσει, όλο. Και Fox, το οποίο έχει στάξει λάδια από εδώ, όπως το βλέπω. Λαδάκι. Γιατί να μην μυρίζει λάδι, ρε φίλε. Χαίρομαι που βάζουν αυτά τα προστατευτικά εδώ. Καλά, αυτό θα φάει πέτρα. Αλλά ρε παιδί μου, εντάξει. Χαίρομαι που βάζουν αυτά τα ωραία προστατευτικούλια. Παιδιά, κάτσε εδώ είμαι. Εδώ. Παιδιά, μην πιάνετε τα δισκόφρενά σας με οποιασδήποτε μορφή σε λάδι. Δεν κάνει. Γράσα, λάδια. Δηλαδή, εγώ τώρα θα προσπαθήσω να μην πιάσω το δισκόφρενο. Δεν επιτρέπεται. Το torque wrench, όπως είπαμε. Έτσι. Είπαμε, βάλεις πολύ δύναμη. Και κεφαλές. Που είμαστε εδώ. Γεια. Σωστό. Πάρα πολύ λάθος. Για να ανοίξουμε λοιπόν το τιμονάκι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ωραίο φαγάκι. Ούτε αυτό κάνει. Τι κάνετε ρε παιδιά στην Canyon? Ούτε το ένα ούτε τ' άλλο. Το βρήκαμε και ξεβιδοάρ. Θα παίζει μουσικούλα εδώ και από πίσω στο edit και τέτοια. Και κάνει θα βάλω δικιά μου μουσική. Έτσι, γιατί μπορώ. Και πάντα ελληνικό review. Παρόλο που είμαι εδώ στην ξενιτιά. Να μπορώ να πω και μια μαλακία ρε παιδί μου χωρίς να καταλάβει ο άλλος. Γιατί από ξένα reviews χορτάσαμε. Και είναι σαν να μιλάς μόνος σου. Τώρα καταλαβαίνω όλους αυτούς εδώ τους YouTubers. Μπαίνει. Μαλάκα, αυτό είναι κατσαβίδι. Scratch test. Okay. Προχωράμε. Το ποδήλατο είναι βαρύ, as expected. Βάρος του είναι 14, κάτι πιστεύω, κάπου εκεί. 15 κιλά σύνολο. Και λογικό για αυτό που κάνει, έτσι. Εγώ δεν κάνει αυτό. Τώρα θα κάνουμε λίγο αφαίρεση, αυτοκολλητάκια από δισκόφρενα, σασμάν, άχτουγκ εδώ, άχτουγκ εκεί. Το βλέπω πάνω απλό και δεν χρειάζεται τίποτα τρελό, αλλά έτσι. Τι μου λέτε, το σόκετ, το δούμε. Εδώ θα μπει ένα καλωδιάκι, το οποίο θα μας επιτρέπει να ανεβοκατεβαίνει η σέλα. Το πιάνουνε οι πολλοί εδώ, που θα δούνε το review. Το κάνουν να φαντάζει επιστήμη, αλλά δεν είναι, γιατί έχω κάνει. Για να δούμε, είναι. Ούτε φαίνομαι ρε μάγκης. Στο συγκεκριμένο μοντέλο περνάνε όλα απ' έξω, μέσα από ένα πλαστικό εδώ, κάτω. Τίποτα ρε, λίγο τις οδηγίες.
Επίσης η Canyon κάνει μια πατέντα εδώ. Η βίδα που μπαίνει το παλκόσελο μέσα είναι μέσα στο frame, είναι πάνω στο frame. Αυτό προσφέρει περισσότερο προτεξιο και έχει και μια πλαστική σωλήνα η οποία Έκανα ένα διάλειμμα και διαπίστωσα πολλά πράγματα και έχω φάει πολλή ώρα και έχω κάνει πολύ λίγη δουλειά. Κάνουμε assembly του dropper. Ναι ρε φίλε, tension καλωδίου παιδιά. Θα πρέπει όταν κάνουμε το assembly του dropper, ό,τι dropper και να είναι αυτό, να έχουμε καλό tension. Αρνηθήκαν όλοι στο τηλέφωνο. Γιατί όταν πατάω πρέπει να κατεβαίνει εύκολα. Οπα. Και όταν το ξαναπατάω για να ανέβει, θα πρέπει να γίνεται instant. Οπότε να προσέχετε το tension σας. Έρχεται το φαΐ. Έρχεται το φαΐ. Παύση. Αφού φάγαμε πολλή ώρα στις διάφορες μαλακίτσες, στρομπάρουμε. Μετά από πολλές απόπειρες μάθαμε τα μπαρ που πρέπει να έχει πίσω και μπροστά ανάρτηση. Σύμφωνα με τα κιλά μας δεν λέμε πόσα είμαστε. Ακούς να δουλεύουν ρε παιδί μου, τσίκι τσίκι, τρίκι τρίκι. Οχτώ κλικς, παιδιά. 8, 10 με 8 κλικς. Άμα είστε κύριοι ελαφροί αναβάτησες, σαν εμάς εδώ, 10 με 8 κλικς will do the job. Γιατί το φωξάκι κάνει κλίκι κλίκι. Πρέπει να είσαι πολύ ζώνη για να μην το καταλάβεις αυτό. Βλήμα. Βλάκας. Πολύ μπέδεμα το headset. Με τις βίδες του και το πώς πρέπει να το κουμπώσεις και πάρουμε ένα καινούριο τελικό προϊόν. Ας το δοκιμάσουμε.